Ευρώπη, μια αρχαία ήπειρος. Μέσα στο χώρο της υπάρχει απαράμιλος πλούτος από φυσικά και ανθρώπινα θαύματα. Στα βόρεια σύνορά της, η Ευρώπη φτάνει μέχρι την παγωμένη γη της Αρκτικής. Στα νότια και στα δυτικά, οι άκρες της έχουν σημαδευτεί από τη Μεσόγειο και τον Ατλαντικό ωκεανό. Στα ανατολικά συναντά τα πανάρχαια δάση της Ρωσίας και ενώνεται με την Ασία. Αυτά τα όρια σχηματίζουν μια έκταση που έχει το μισό μέγεθος της Βόρειας Αμερικής. Κι όμως, 730 εκατομμύρια άνθρωποι ζουν στην Ευρώπη. Είναι δύσκολο να βρεις περιοχή που δεν έχει πατήσει άνθρωπος. Η Ευρώπη που βλέπουμε σήμερα είναι το παράγωγο μιας μεγάλης και πολύπλοκης ιστορίας. Χιλιάδες χρόνια μεταναστεύσεων, εισβολών, επαναστάσεων και εφευρέσεων μας επέτρεψαν να μετασχηματίσουμε τη φύση, έτσι ώστε να εξυπηρετεί τους σκοπούς μας. Με βάση την ανθρώπινη διάρκεια ζωής, οι αλλαγές στην Ευρώπη μοιάζουν έντονες. Αλλά υπάρχει μια ακόμα πιο έντονη ιστορία για να υποθεί. Μια ιστορία που ξεκινά πριν από 500 εκατομμύριο χρόνια και αναφέρει τα γεγονότα που σχημάτισαν πραγματικά την Ήπειρο. Πριν από 8.000 χρόνια, οι ουρανοξύστες της Φραγκφούρτης θα υψώνονταν πάνω από απέραντα αρχαία δάση και θα εκτείνονταν από τη Λισαβόνα μέχρι την Αγία Πετρούπολη. Τα τελευταία 2 εκατομμύρια χρόνια, η Ευρώπη ταλαντευόταν ανάμεσα στο βαρύ ψύχος και την αφόρητη ζέστη. Κατά την εποχή των παγετώνων, το Άμστερνταμ και το Λονδίνο θα καλύπτονταν από τεράστιους πάγους. Ενώ σε άλλες εποχές θα έμοιαζαν περισσότερο με τα λιβάδια του Σερενγκέτη της Αφρικής. Πριν από 50 εκατομμύρια χρόνια, εκεί που τώρα είναι η Βιέννη και το Παρίσι, θα υπήρχε μια τροπική θάλασσα. Και πριν από 100 εκατομμύρια χρόνια, η Φλωρεντία και η Οξφόρδη θα έμοιαζαν περισσότερο με το Ιουράσιο Πάρκο. Πριν από 200 εκατομμύρια χρόνια, η Ευρώπη ανταγωνιζόταν τη Σαχάρα. Πριν από 300 εκατομμύρια χρόνια, τα πρώτα δάση του κόσμου κάλυπταν την Ήπειρο. Το Βερολίνο θα ήταν μέρος του τροπικού δάσους. Το Εδιμβούργο βρίσκεται πάνω σε ηφαίστεια, τα οποία έκαναν τη γη να τρέμει πριν από 500 δισεκατομμύριο χρόνια. Όλα αυτά τα γεγονότα συνέβαλαν στην εδραίωση της εξαιρετικής Υπήρου, που σήμερα ονομάζουμε Ευρώπη. Οι βόρειες άκρες της Ευρώπης είναι οι πιο άγριες περιοχές της. Στη Σκανδιναβία κυριαρχούν τα καιρικά στοιχεία. Το καλοκαίρι υπάρχει η λάμψη του μεταμεσονύχτιου ήλιου. Και το χειμώνα οι σκιώδεις αναλαμπές από το βόρειο Σέλας.
Στον παραλιακό αυτό λαβύρινθο των φιόρδ και των νησιών κρύβεται η πιο αρχαία ιστορία της Ευρώπης. Τα νησιά Λοφότεν της Νορβηγίας μοιάζουν άγωνα. Είναι όμως περικυκλωμένα από τις πιο πλούσιες θάλασσες. Εδώ, οι καταιγίδες του Ατλαντικού χτυπάνε μερικές από τις πιο αρχαίες πέτρες του κόσμου, που είναι σχεδόν 3 δισεκατομμυρίων ετών. Αυτοί οι γρανίτες σχηματίστηκαν πολύ πριν την Ήπειρο της Ευρώπης. Εδώ στην Νορβηγία υπάρχουν στοιχεία για τη γέννηση της Ευρώπης. Αυτά τα φιόρδ και τα βουνά είναι μέρος μιας αρχαίας κορυφογραμμής, της Καλιδονίας, που εκτείνεται από την Ιρλανδία και τη Σκωτία και φτάνει μέχρι την Νορβηγία. Τα βουνά αυτά σήμερα καθορίζουν τη δυτικότερη άκρη της Ηπείρου. Στα ανατολικά, μια άλλη αρχαία κορυφογραμμή, τα Ουράλια, χωρίζουν την Ευρώπη από την Ασία. Οι δύο αυτές κορυφογραμμές αποδεικνύουν την αρχική μορφή της Ευρώπης. Είναι μια διαδικασία που ξεκίνησε πριν από μισό δισεκατομμύριο χρόνια. Η Ευρώπη τότε ήταν ακόμα κομμάτια. Η Σκανδιναβία ήταν στους νότιους ωκεανούς. Η Αγγλία και οι κάτω χώρες βρίσκονταν κοντά στον Αρκτικό κύκλο και ό,τι απέμεινε βρισκόταν κοντά στον Νότιο Πόλο. Όλα αυτά τα σπασμένα τμήματα του φλοιού κινούνταν. Οι τεκτονικές πλάκες κινούνται εξαιτίας της ροής της λάβας κάτω από τον φλοιό της γης, σε βάθος 80 χιλιόμετρων. Κινούνται μόνο μερικά εκατοστά το χρόνο, αλλά με το πέρασμα του χρόνου, τα εκατοστά μαζεύονται. Σαν ένα τεράστιο παζλ, η Ευρώπη σχηματιζόταν κομμάτι-κομμάτι. Κάθε σύγκρουση δημιουργούσε μεγάλες παραμορφώσεις. Οι πέτρες έσπαγαν και υποχωρούσαν σαν είχαν πιαστεί σε μέγενη και δημιουργούσαν μεγάλες οροσειρές κατά μήκος της Ένωσης. Δημιούργησαν τη ραχοκοκαλιά της Ευρώπης, η οποία ανταγωνιζόταν σε κλίμακα αυτή των Ιμαλαΐων. Η δημιουργία αυτών των αρχαίων βουνών ήταν η πρώτη πράξη μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από τότε η Ευρώπη ταξίδεψε τη μισή υδρόγειο. Πριν από 300 εκατομμύρια χρόνια δρασκέλιζε τον Ισημερινό. Σε αυτό το ζεστό και υγρό κλίμα, οι πρόποδες των αρχαιότερων βουνών της Ευρώπης έγιναν το λίκνο των πρώτων δασών του κόσμου. Το Παρίσι θα καλυπτόταν από ένα πλούσιο τροπικό δάσος που εκτεινόταν ανατολικά σε όλο το μήκος της Ηπείρου. Αυτό δεν ήταν συνηθισμένο δάσος. Αυτό που έμοιαζε με δέντρα ήταν στην πραγματικότητα τεράστιες φτέρες και δέντρα της τάξης Λυκοποντιάλες, των οποίων τα απολιθώματα έχουν διατηρηθεί στο πάρκο της Σκωτίας.
δίνουν μια ιδέα του τότε φυτικού πλούτου που υπήρχε στα αρχαία δάση της Ευρώπης. Αυτά τα λυκοπόδιαλα έφταναν σε ύψος στα 30 μέτρα. Πολύ πριν την εμφάνιση των πουλιών, αυτά τα ανθρακούχα δάση θα αντιχούσαν με άλλου είδους κελάιδισμα τα πρωινά. Οι αρπακτικές λιβελούλες ήταν συνηθισμένες και μερικές ήταν τεράστιες. Αυτό εδώ που ονομάζεται μεγάνευρο είχε το μέγεθος γερακιού και το άνοιγμα των φτερών του ήταν πάνω από 60 εκατοστά. Το έδαφος του δάσους ήταν επίσης κόσμος εντόμων. Τα απολιθωμένα αποτυπώματα ενός μυριόποδου δείχνουν ότι είχε μήκος 2 μέτρα. Υπήρχαν πάνω από 800 είδη κατσαρίδας στην αρχαία βλάστηση. Για όλα αυτά υπήρχαν άλλοι γιγάντιοι κυνηγοί, όπως οι σκορπιοί. Κάποιοι ήταν πάνω από 70 εκατοστά με ανάλογο κεντρί. Στα βαλτόδια αυτά δάση υπήρξαν επίσης και τα πρώτα αμφίβια. Η εποχή του άνθρακα έπαιξε κρίσιμο ρόλο στην ιστορία της Ευρώπης. Η κληρονομιά των 300 εκατομμυρίων ετών θα άλλαζε το σύγχρονο κόσμο. Αυτή ήταν μια εποχή μεγάλης τεκτονικής δραστηριότητας. Καθώς η γη υποχωρούσε συνεχώς, οι θάλασσες έπνιγαν τα μεγάλα παραλιακά δάση. Αφού καταστράφηκαν από τους μουσώνες, τα δέντρα καλύφθηκαν από άμμο και ύστερα από λάσπη. Με την πάροδο εκατομμυρίων χρόνων, η συσσόρευση των ειζημάτων μετέτρεψε αυτή τη χλωρίδα σε άνθρακα. Χρειάζεται ένα στρώμα 10 μέτρων τροπικού δάσους για να φτιαχτεί 1 μέτρο φλέβας άνθρακα. Αν συλλογιστούμε το βάθος όλων των κοιτασμάτων σε όλα τα ανθρακορυχεία της Ευρώπης, από τη Βρετανία μέχρι τη Βόρεια Γαλλία και τη Γερμανία, την Πολωνία και την Ουκρανία, η τεράστια κλίμακα των δασών του άνθρακα αρχίζει να φαίνεται. Ο άνθρακας πυροδότησε μια από τις μεγαλύτερες μεταμορφώσεις που έχει δει η Ευρώπη. Η παρουσία του σε όλη την Ήπειρο ήταν ζωτικής σημασίας στο να γίνει η Ευρώπη το λίκνο της βιομηχανικής επανάστασης, που την έκανε τον οικονομικό παράγοντα που αποτελεί σήμερα. Το παρελθόν επηρεάζει σίγουρα το παρόν. Η Ευρώπη είναι σήμερα η πιο πυκνοκατοικημένη και βιομηχανοποιημένη ήπειρος του κόσμου. Κυρίως εξαιτίας της γεωγραφικής θέσης που είχε πριν από 300 εκατομμύρια χρόνια. Όταν όλα αυτά τα ατμώδη δάση ήταν στην ακμή τους, άλλα γεγονότα που θα τα εξαφάνιζαν είχαν ήδη ξεκινήσει. Η Ευρώπη που κινείται ακόμα βόρεια είχε συστεί και από άλλες μεγάλες συγκρούσεις. Και το αποτέλεσμα της τεκτονικής συσσόρευσης ήταν η υπερήπειρος Πανγαία. Περίπου πριν από 230 εκατομμύρια χρόνια, η Ευρώπη ήταν περικυκλωμένη από γη. Τώρα, καθώς βρισκόταν μακριά από τους ωκεανούς, δεν υπήρχε βροχή. Κάτω από έναν σκληρό ήλιο, τα πλούσια τροπικά δάση εξαφανίστηκαν και όλη η Ήπειρος καλύφθηκε από άμμο.
Τα απολιθωμένα απομεινάρια αυτών των αμόλοφων αποτελούν τώρα τα θεμέλια της Ανατολικής Ευρώπης. Στα βάθη του ρωσικού χειμώνα είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς πόσο υγρά και ζεστά ήταν κάποτε. Αλλά και τι ζώα ζούσαν εδώ. Δεινόσαυροι. Μια νέα τάξη πραγμάτων. Κάποια τμήματα της Πανγαίας πλημμύριζαν κατά περιόδους από ρηχές θάλασσες. Με το χρόνο όμως τα νερά εξατμίζονταν και αφήναν το αλάτι. Σήμερα αυτές οι τεράστιες εναποθέσεις είναι θαμμένες κάτω από την Ολλανδία, την Πολωνία, τη Βόρεια Αγγλία και τις Αυστριακές Άλπεις. Η εξόρυξη γίνεται εδώ και αιώνες. Το αλάτι είναι κύριο συστατικό για τη χημική βιομηχανία. Χρησιμοποιείται επίσης και στην απόψυξη των δρόμων της Ευρώπης το χειμώνα. Χιλιάδες τόνοι την ημέρα. Αυτό το συγκεκριμένο ορυχείο στην Κρακοβία της Πολωνίας έχει στοές που είναι πάνω από 300 χιλιόμετρα. Είναι τόσο αχανές που οι μεταλλορύχοι σμήλεψαν έναν ολόκληρο υπόγειο ναό από αλάτι. Έφτιαξαν ακόμα και πολυελαίους. Μετά από δεκάδες εκατομμύρια χρόνια αφόρητης ζέστης, η Ευρώπη άλλαξε και πάλι. Αυτή είναι η ούρα της Ανατολικής Γαλλίας. Οι πλαγιές εδώ είναι γόνιμες, με πλούσιο χώμα που είναι ό,τι πρέπει για αμπέλια. Και ανάμεσα στα κλίματα υπάρχουν τα στοιχεία για την επόμενη αλλαγή που συνέβη στην Ευρώπη πριν από 200 εκατομμύρια χρόνια. Ένα απολίθωμα αμμονίτη, ένα θαλάσσιο πλάσμα και μύδια. Ακόμα και οι αρχαίοι πρόγονοι του καλαμαριού. Αυτή η περιοχή ήταν κάποτε κάτω από τη θάλασσα. Τα νερά αυτά έσφιζαν από ζωή και από αμμονίτες και θαλάσσια ερπετά που ονομάζονταν ιχθυόσαυροι. Τρέφονταν με ψάρια, είχαν πνεύμονες και αναπαράγονταν σε μικρή ηλικία. Ήταν τα δελφίνια της εποχής τους. Όλα αυτά τα πλάσματα κολυμπούσαν εκεί που τώρα υπάρχουν χιλιάδες κλίματα. Και είναι αυτή η περιοχή της Γαλλίας που έδωσε το όνομά της σε μια από τις πιο γνωστές περιόδους στην ιστορία της Γης. Την Ιουράσια. Αυτό που κάποτε καλυπτόταν από πυκνά δάση και μετά από αμμώδεις ερήμους. Είχε γίνει ο παράδεισος των τροπικών θαλασσών και κοραλιογενών υφάλων. Τι έφταιγε όμως για αυτή τη δραματική αλλαγή? Η απάντηση για άλλη μια φορά βρίσκεται στη μετακίνηση των υπήρων. Όπως συγκρούονται, μπορούν και να αποκολληθούν. Και όταν αυτό συνέβη στην Πανγαία, το νερό σκέπασε τα κενά και δημιούργησε νέες ακτές και ωκεανούς.
Η απελευθερωμένη Ευρώπη ήταν ακόμα στα τροπικά κλίματα και οι θάλασσες γύρω της ήταν ζεστές, ρηχές και καθαρές. Ό,τι πρέπει για κοράλια. Οι απολιθωμένοι ύφαλοι δείχνουν ότι αυτές οι θάλασσες πλημμύρισαν την Ευρώπη και παρέμειναν εκεί για 70 εκατομμύρια χρόνια. Από αυτά τα ζεστά νερά μπήκαν τα περισσότερα θεμέλια της Ευρώπης. Κοράλια, όστρακα και λάσπη πλούσια σε ασβέστιο συσσωρεύονταν στο βυθό του ωκεανού. Μετά από εκατομμύρια χρόνια συσσόρευσης και πίεσης έχουμε αυτό. Τον ασβεστόλιθο. Ο ασβεστόλιθος αναπτύσσεται στη θάλασσα, αλλά παίρνει το σχήμα του από τη βροχή. Το νερό της βροχής διαλύει τον ασβεστόλιθο σταγόνα-σταγόνα, κόκο προς κόκο. Μια πολύ απλή χημική αντίδραση σμήλεψε μερικά από τα πιο εκπληκτικά τοπία της Ευρώπης. Και ο ασβεστόλιθος είναι ό,τι πρέπει για σμήλεμα από το ανθρώπινο χέρι. Αυτή η πέτρα και τα παράγωγά της, όπως το μάρμαρο, γίνονται θαυμάσια δομικά υλικά. Κληρονομιά των Ιουράσιων θαλασσών είναι τα πιο θαυμαστά φυσικά και χειροποίητα μνημεία της Ευρώπης. Οι ονειρεμένες πύρες της Οξφόρδης είναι φτιαγμένες σχεδόν εξ ολοκλήρου από Ιουράσιο ασβεστόλιθο. Τοπικοί χτίστες συχνά έφτιαχναν με το υλικό αυτό από θεούς μέχρι δαίμονες. Όταν γινόταν η εξόρυξη της πέτρας, εμφάνιζε ίχνη πραγματικών τεράτων. Τα κόκαλα τεράστιων δεινοσαύρων. Πριν από 170 εκατομμύρια χρόνια, η Οξφόρδη ήταν πραγματικό Ιουράσιο πάρκο. Απολιθώματα των δεινοσαύρων έχουν βρεθεί σε όλη την Ευρώπη. Στη Ριόχα της Ισπανίας δεν υπάρχουν μόνο κόκαλα. Έχουν βρεθεί εκατοντάδες ίχνη δεινοσαύρων σε αυτά τα οροπέδια και κάποια δείχνουν σημάδια πάλης ανάμεσα σε αρπακτικά και θυράματα. Ένα θανάσιμο δράμα από την εποχή των δεινοσαύρων πάγωσε για πάντα σε ένα κομμάτι πέτρας. Καθώς τα ερπετά κατακτούσαν τους ουρανούς πάνω από την αρχαία Ευρώπη, δραματικές αλλαγές άρχισαν να συμβαίνουν στις δυτικές ακτές. Η Πανγαία συνέχιζε να διαλύεται. Η Ευρώπη αποκοβόταν από αυτό που είναι σήμερα η Βόρεια Αμερική.
Από το διαχωρισμό αυτό γεννήθηκε ένας από τους μεγαλύτερους ωκεανούς, ο Ατλαντικός. Καθώς ο ωκεανός μεγάλωνε, οι πτερόσαυροι δεν ήταν τα μόνα πλάσματα που εξερευνούσαν τον αέρα. Και η μεγαλύτερη απόδειξη γι' αυτό βρίσκεται εδώ, στο Σολχόφεν της Βαβαρίας. Αυτή η μικρή κοινότητα είναι διάσημη για τη μοναδική ποιότητα των τοπικών πετρωμάτων. Ο ασβεστόλιθος εδώ είναι γεμάτος κόκκους και μπορεί να δουλευτεί σε πολύ μικρές και λεπτές πλάκες. Είναι τέλεια κεραμίδια. Καμιά φορά όμως αυτές οι πλάκες δείχνουν κάτι εκπληκτικό. Τέλειες φωτογραφίες ενός κόσμου πριν από 150 εκατομμύρια χρόνια. Εκείνο τον καιρό, το Σολχόφεν ήταν μέρος μιας αλμυρής τροπικής λιμνοθάλασσας. Τίποτα δεν μπορούσε να επιβιώσει στα τοξικά αυτά νερά και ό,τι πέθαινε δεν το ενοχλούσε κανείς. Μια συγκεκριμένη ανακάλυψη έκανε το Σολχόφεν διάσημο. Ο Αρχαιοπτέριξ. Παρόλο που είχε το κεφάλι και τη λεκάνη ενός ερπετού, τα μακριά μπροστινά άκρα υποδείκνυαν κάτι τελείως διαφορετικό. Ήταν καλυμμένα με φτερά. Ήταν δηλαδή μισό ερπετό, μισό πουλί. Ο Αρχαιοπτέριξ σηματοδοτεί μια σημαντική στιγμή στην ιστορία της εξέλιξης. Αποτέλεσμα της εξέλιξής του είναι τα 9.000 είδη πουλιών που γεμίζουν σήμερα τους ουρανούς. Το επόμενο μεγάλο γεγονός που έζησε η Ευρώπη συνέβη πριν από 100 εκατομμύρια χρόνια. Τα στοιχεία βρίσκονται στους διάσημους λόφους κυμολίας της Νότιας Αγγλίας. Η κυμολία αποτελείται από τα όστρακα και τους σκελετούς του αρχαίου θαλάσσιου πλανκτών. Μικροσκοπικά πλάσματα, 3 εκατομμύρια σε αριθμό. Καθώς πέθαιναν, βυθίζονταν στα στρώματα του βυθού του ωκεανού. Με την πάροδο του χρόνου σχημάτισαν τους λόφους αυτούς σε έναν ωκεανό που ήταν 300 μέτρα βαθύτερος από αυτό που είναι σήμερα. Φανταστείτε πώς θα ήταν το Λονδίνο τότε. Όλη αυτή η πλημμύρα προήλθε από την άνοδο της στάθμης της θάλασσας και από ένα θερμότερο κλίμα που έκανε τους πάγους να λιώσουν. Ο κατακλυσμός εξαφάνισε μεγάλο μέρος της Ηπείρου. Δεν ήταν όμως το νερό που σήμανε το τέλος των δεινοσαύρων. Ήταν κάτι που έγινε μετά από 30 εκατομμύρια χρόνια, ενώ ο κόσμος είχε αλλάξει.
Ένας γιγαντιαίος μετεωρίτης προσέκρουσε στον κόλπο του Μεξικού. Η καταστροφική δύναμη ήταν ίση με 5 δισεκατομμύρια ατομικές βόμβες. Τα οστικά κύματα πέρασαν πάνω από τον Ατλαντικό. Σε όλη την Ευρώπη, η ζωή έδινε μάχη για να μην χαθεί. Η εξαφάνιση των δεινοσαύρων έδωσε την ευκαιρία σε άλλες μορφές ζωής να αναπτυχθούν. Και οι αποδείξεις γι' αυτό μπορούν να βρεθούν στη βαλτική ακτή της Πολωνίας. Αυτοί οι ψαράδες θα πιάσουν μια ψαριά που μπορεί να αλλάξει τη ζωή τους. Δεν θέλουν να πιάσουν ψάρια ή καβούρια, αλλά κάτι ακόμα πιο πολύτιμο που ξέβρασε ο βυθός. Με μια τυχερή βουτιά θα μπορούσε να πιαστεί μια μικρή περιουσία και να ανοιχθεί ένα παράθυρο που βλέπει πριν από 50 εκατομμύρια χρόνια στο παρελθόν της Ευρώπης. Είναι και χρυμπάρι. Δεν μοιάζει κάτι ιδιαίτερο μέχρι να γυαλιστεί. Μπορεί να περιέχει κάθε είδους θησαυρό. Είναι η απολιθωμένη ρητίνη ενός αρχαίου πεύκου. Και παγιδευμένο μέσα της είναι ένα τέλεια διατηρημένο αναμνηστικό. Κάθε θράψμα βοηθά στο σχηματισμό μιας εικόνας του αρχαίου κόσμου. Αυτή η ρητίνη έχει παγιδεύσει και κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό για την εξέλιξη. Τρίχες. Η παρουσία τους δείχνει την άνοδο μιας νέας δυναστείας στην Ευρώπη. Των θηλαστικών. Αυτά τα υποτροπικά δάση ήταν το σπίτι για μια μεγάλη ποικιλία πλασμάτων. Από τα σαρκοβόρα που έμοιαζαν με καγκουρό και τους τάπυρους, μέχρι τους μυρμηγκοφάγους και τα άλογα μινιατούρες. Πριν από 50 εκατομμύρια χρόνια, τα θηλαστικά εξελίσσονταν με μεγάλη ταχύτητα. Μόνο από μια ανασκαφή στο Μέσελ της Γερμανίας βρέθηκαν δεκάδες διαφορετικά είδη απολιθωμάτων θηλαστικών. Σήμερα, οι πιο αναγνωρίσιμοι συγγενείς τους ζουν σε κάθε τμήμα της Ευρώπης. Καθώς η νέα πανίδα της Ευρώπης ερχόταν στο προσκήνιο, η ίδια η Ήπειρος έκανε άλλο ένα βήμα προς την ολοκληρωτική της διαμόρφωση. Στοιχεία γι' αυτό μπορούν να βρεθούν στο δυτικότερο άκρο της Ηπείρου, κατά μήκος των απόκρημνων βράχων και των νησιών της Ισλανδίας και βορειοδυτικά της Σκωτίας. Αυτές οι θαυμαστές ακτές είναι από συμπυκνωμένη στάχτη και λάβα.
Είναι τα ορατά σημάδια παλιών εκρήξεων που καλύπτουν έκταση χιλιάδων τετραγωνικών χιλιόμετρων και σηματοδοτούν τη γέννηση ενός μικρού ωκεανού. 60 εκατομμύρια χρόνια πριν, η Βόρεια Αμερική και η Γροιλανδία χωρίστηκαν από την Ευρώπη. Καθώς οι ηπειρωτικές πλάκες χωρίστηκαν, γεννήθηκε η Βόρειος Αμερική. Η διαδικασία αυτή δεν έχει τελειώσει. Με πλάτος 5.000 χιλιόμετρα, ο ωκεανός επεκτείνεται ακόμα με την ταχύτητα που μεγαλώνουν τα νύχια μας. Αυτό συμβαίνει κατά μήκος όλης της κορυφογραμμής του Ατλαντικού. Εδώ οι εκρήξεις συχνά είναι έντονες. Τα ηφαίστεια αναδύονται από την Άβυσσο. Η Ισλανδία είναι μόνο η άκρη ενός τέτοιου ηφαιστείου. Η βίαιη ηφαιστειακή του δραστηριότητα φαίνεται σε όλο το νησί. Νέες εκρήξεις γίνονται συνεχώς και προσθέτουν νέες περιοχές στο απομονωμένο αυτό τμήμα της Ευρώπης. Αυτά είναι από τα πιο πρόσφατα πετρώματα της Ευρώπης. Αυτό που συμβαίνει εδώ στην Ισλανδία δείχνει τις βίαιες διαδικασίες από τις οποίες δημιουργήθηκε η Ευρώπη τα τελευταία 500 εκατομμύρια χρόνια. Παρά τη βίαιη και απρόβλεπτη φύση τους, τα θεμέλια από ηφαιστειογενή ζύματα έχουν και τα καλά τους. Οι κάτοικοι της Ισλανδίας χρησιμοποιούν τις ζεστές πέτρες. Ένας αγωγός βαθιά στο έδαφος εισάγει όλη αυτή τη ζέστη και τη χρησιμοποιεί για να τροφοδοτήσει το νησί. Ένα υποπροϊόν αυτής της φυσικής κεντρικής θέρμανσης είναι αυτό. Η μπλε λιμνοθάλασσα, η μεγαλύτερη θερμή πηγή του κόσμου. Καθώς ο Βόρειος Ατλαντικός μεγάλωνε, σχηματιζόταν και η βορειοδυτική ακτή της Ευρώπης. Στο νότο όμως, σημαντικά συστατικά έλειπαν από την Ήπειρο. Πριν από 60 εκατομμύρια χρόνια, οι Άλπεις δεν υπήρχαν και οι ακτές της Μεσογείου δεν ήταν όπως τώρα. Χρειαζόταν ένα τελευταίο σπρώξιμο για να σταθεροποιηθεί η Ήπειρος και ήρθε από ένα γείτονα από τον νότο, την Αφρική. Η πλάκα της Αφρικής κινείται βόρεια για εκατομμύρια χρόνια. Και εκεί που σμπρώχνει την ευρωπαϊκή πλάκα, έχουμε τεράστιες αναδιπλώσεις βράχων που γίνονται μεγάλες οροσειρές. Τα νοτιότερα βουνά της Ευρώπης, τα Πυρηναία, τα Καρπάθια και οι Άλπεις σχηματίστηκαν από αυτή τη σύγκρουση. Τμήματα του αρχαίου βυθού του ωκεανού υψώθηκαν χιλιάδες μέτρα στον ουρανό. Οι Άλπεις συνεχίζουν να υψώνονται καθώς η Αφρική σπρώχνει βόρεια. Τα ηφαίστεια της Νότιας Ευρώπης μας θυμίζουν έντονα τις μεγάλες τεκτονικές δυνάμεις κάτω από τα πόδια μας. Ο Βεζούβιος στη Νότια Ιταλία είναι ένας γίγαντας που κοιμάται. Πριν από 2.000 χρόνια σχεδόν, μια τεράστια έκρηξη έθαψε την Πομπία. Σήμερα η πόλη της Νάπολης βρίσκεται απλωμένη στους πρόποδες του ηφαιστείου. Ποιος ξέρει αν ένα σκούντιμα από την Αφρική το ξυπνήσει ξανά.
Δεν είναι μόνο τα νότια βουνά της Ευρώπης που υπάρχουν χάρη στην κίνηση της αφρικανικής πλάκας. Το ίδιο ισχύει και για τη Μεσόγειο θάλασσα. Η θάλασσα αυτή είναι ένα από τα όρια της Ηπείρου. Με τις αξιοθαύμαστες ακτές της και τα καταγάλανα νερά. Είναι ένας από τους φυσικούς θησαυρούς της Ευρώπης. Το μεγαλύτερο μέρος της εκπληκτικής ιστορίας της Μεσογείου συνδέεται με τη στενή λωρίδα θάλασσας στο δυτικότερο άκρο της. Στο βράχο του Γιβραλτάρ, μόνο 14 χιλιόμετρα χωρίζουν τώρα την Ευρώπη από την Αφρική. Πριν από 6 εκατομμύρια χρόνια, η βόρεια κίνηση της Αφρικής συνδυάστηκε με την πτώση της στάθμης του νερού, δημιουργώντας ένα τεράστιο φράγμα, αποκόβοντας τη Μεσόγειο από τον Ατλαντικό. Καθώς ο ήλιος έκαιγε, περίπου 4.000 κυβικά χιλιόμετρα νερού εξατμίζονταν από την επιφάνεια της Μεσογείου κάθε χρόνο. Και χωρίς να υπάρχει αναπλήρωση από το νερό του Ατλαντικού, η Μεσόγειος στέρεψε. Σε 1000 μόλις χρόνια μετατράπηκε σε μια έρημο λεκανοπεδίων, αλικών και καυστικών λιμνών. Τα ποτάμια που κάποτε τροφοδοτούσαν τη Μεσόγειο έκοβαν τους βράχους όλο και πιο βαθιά, κυνηγώντας τη στάθμη που όλο και χαμήλωνε, σχηματίζοντας λαβύρινθους από φαράγγια. Μόλις πριν από μερικά εκατομμύρια χρόνια, η κοιλάδα ροών της Γαλλίας πρέπει να έμοιαζε με το Grand Canyon. Η ζέστη στα λεκανοπέδια ήταν τόσο έντονη που οι καταράκτες εξατμίζονταν πριν το νερό φτάσει στον παλιό βυθό. Για δεκάδες χιλιάδες χρόνια, ένα φυσικό φράγμα ανάμεσα στο σημερινό Μαρόκο και το βράχο του Γιβραλτάρ κρατούσε μακριά τα νερά του Ατλαντικού. Η λεκάνη της Μεσογείου παρέμενε μια άγονη περιοχή αλατιού, άμμου και ξεραμένης γης. Καθώς όμως η Αφρική έσπροχνε και τραβούσε τα όρια της Νότιας Ευρώπης, οι πιέσεις στο φλοιό ήταν ανυπόφορες. Οι παλήριες που υψώνονταν αποδυνάμωσαν τη φυσική γέφυρα και τότε ο Ατλαντικός όρμησε μέσα από το άνοιγμα. Έτσι ξεκίνησε η μεγαλύτερη πλημμύρα που έγινε ποτέ. Στο αποκορύφωμά της, τεράστιοι καταράχτες, 1000 φορές μεγαλύτεροι από τον Ιαγάρα, έπεσαν με φροντί στο λεκανοπέδιο. Περισσότερα από 100 κυβικά χιλιόμετρα νερού περνούσαν από το Γιβραλτάρ κάθε μέρα.
Παρά τη μεγάλη πλημμύρα, χρειάστηκε περισσότερο από έναν αιώνα για να γεμίσει η Μεσόγειος. Αυτό όμως που είναι πιο εκπληκτικό είναι ότι η διαδικασία της ξηρασίας και της πλημμύρας δεν συνέβη μόνο μια φορά, αλλά ίσως 10 φορές. Με την πλημμύρα αυτή, 5,5 εκατομμύρια χρόνια πριν, τα νότια όρια της Ευρώπης πήραν σχήμα. Η τελική πράξη στη γέννηση μιας υπήρου. Μια αλληλουχία μοναδικών γεγονότων σχημάτισε την Ευρώπη κατά τη διάρκεια της μακράς και δυναμικής της ιστορίας. Είναι μια ιστορία που είναι γραμμένη σε όλο το μήκος αυτής της μοναδικής υπήρου. Μια ιστορία που ξεκίνησε πριν από δισεκατομμύρια χρόνια στα νότια του Ισημερινού και χαρτογραφεί ένα απίστευτο ταξίδι κατά μήκος της υδρογείου. Η ποικιλία των εδαφών της Ευρώπης σήμερα αντικατοπτρίζει τις εναλλασσόμενες συνθήκες που διαμορφώθηκαν στην εξέλιξή της. Η κάθε μία άφησε ένα μοναδικό αποτύπωμα σε αυτή τη μικρή, αλλά απίστευτα πολύπλοκη ήπειρο. Εδώ και αιώνες, η γέννηση της Ευρώπης γινόταν βάσει γεωλογικών φαινομένων. Αλλά τώρα, μια νέα δύναμη θα δώσει σχήμα στη χώρα. Πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια, το κλίμα της Ευρώπης ήταν εκτός ελέγχου. Οι θερμοκρασίες έπεσαν. Καλυμμένοι από παγετώνες, η Ήπειρος θα βυθιζόταν σε μια από τις πιο ακραίες εποχές στην ιστορία της Γης. Η εποχή των παγετώνων ερχόταν. Αφήγηση Κοσμάς Δεβελέγκας. Απόδοση Λάμπης Ασημακόπουλος. Ηχογράφηση Παναγιώτης Γιάκας. Μίξη ήχου Σωτήρης Λουκάτος. Παραγωγή UpFab Productions.